Νέο παιχνίδι text adventure για τον Amstrad CPC Rodolfo Scalariente 2. Απολαύστε το παιχνίδι, 2 δισκέτες συν ένα παιχνίδι bonus. Ανακαλύψτε τις νέες περιπέτειες του Ουρουγανού αρχαιολόγου. Ιστορία: Νικαράγουα 1980. Ο Ουρουγανός αρχαιολόγος Ροντόλφο Σκελαριέντε ψάχνει να βρει τον πολύτιμο αστρολάβο του Λεόν Βιέχο. Ένας Νικαραγουανός αντάρτης αρχαιολόγος, ο Χόρχε, φίλος του Ροδόλφο, είχε ανακαλύψει έναν πολύτιμο αρχαίο αστρολάβο στο Λεόν Βιέχο και τον έκρυψε σε άγνωστο μέρος για να μην τον βρουν οι χουντικοί. Ο Χόρχε δολοφονήθηκε από τον δικτάτορα Σομόζα πριν χρόνια και πήρε το μυστικό στον τάφο του. Σκοπός είναι να βρεις τον αστρολάβο και τις πολύτιμες σημειώσεις για να τον παραδώσεις που αλλού, στο Νικαραγουανικό Εθνικό Μουσείο. Επισκεφτείτε πολλά αρχαιολογικά μέρη όπως η Αταπουέρκα, το Συνικό Τείχος της Κίνας, το Ταζ Μαχάλ. Μάθετε να καταδύεστε, συναντήστε μάγους και προσπαθήστε να επιβιώσετε σε πολλές δύσκολες καταστάσεις. Θα καταφέρετε να ολοκληρώσετε την αποστολή σας? Διαθέσιμο δωρεάν στο amstradsakis.blogspot.com.